Την πρώτη του νίκη μετά από 8 σερί ήττες πανηγύρισε το απόγευμα της Κυριακής η αντρική ομάδα του Sporting, καθώς μετά από ένα συναρπαστικό παιχνίδι επικράτησε με 64-59 της Χαλκίδας στο κλειστό των Πατησίων. Οι παίκτες του Δημήτρη Αποσκήτη παρουσιάστηκαν μεταμορφωμένοι και βγάζοντας πάθος, τσαμπουκά και αγωνιστική πειθαρχία έφτασαν σε μια πολύ σημαντική νίκη στη μάχη που δίνουν για την παραμονή στην κατηγορία. Αρχικά πρέπει να σημειώσουμε ότι το μάτς της Κυριακής ήταν το καλύτερο φετινό μάτς του Sporting από όλες τις πλευρές. Έπαιξε πολύ πιεστική άμυνα, αυτό άλλωστε είχε τονίσει και στις πρώτες του δηλώσεις ο κύριος Αποσκήτης, είχε πλάνο στην επίθεση και με εξαίρεση ελάχιστες περιπτώσεις δεν εκβίασε προσπάθειες, ενώ η παρουσία του κόσμου στις κερκίδες ήταν συγκλονιστική. Πάμε όμως να δούμε πώς εξελίχθηκε η αναμέτρηση. Οι παίκτες του κυρίου Αποσκήτη, γνωρίζοντας πως το μάτς ήταν ζωής και θανάτου, ξεκίνησαν αγχωμένα με αποτέλεσμα στα πρώτα λεπτά να μην έχουν το απαιτούμενο ρυθμό, δίνοντας την ευκαιρία στη Χαλκίδα το δικαίωμα να έχει το πάνω χέρι. Ωστόσο, οι γηπεδούχοι με την στήριξη των φιλάθλων τους έκαναν ένα μικρό ξέσπασμα, παίρνοντας ένα προβάδισμα 4 πόντων, 13-9. Σε εκείνο το σημείο, ο τεχνικός των φιλοξενούμενων, κ. Βελισσαράκος, πήρε time out με συνέπεια ο Sporting να χάσει το ρυθμό του και η Χαλκίδα να τρέξει ένα σερί 12-1 και να κλείσει την πρώτη περίοδο προηγούμενη με 5 πόντους, 14-21. Κάπου εκεί πέρασε από το μυαλό αρκετών ότι πιθανώς θα ξαναδούν το ίδιο έργο, δηλαδή ακόμα μία ήττα της αγαπημένης τους ομάδας. Όμως ο Δημήτρης Αποσκήτης και οι παίκτες του δεν ήταν διατεθειμένοι να καταθέσουν τα όπλα και μπήκαν πιο αποφασισμένοι από ποτέ να ανατρέψουν την κατάσταση. Ο έμπειρος τεχνικός έβγαλε 2 άσους από τα μανίκια του και συγκεκριμένα έριξε στο μάτς του Ζάτα και Διαμαντόπουλο, οι οποίοι με την πολύτιμη συμβολή των συμπαικτών τους έκαναν την ανατροπή και με ένα σερί 9-2 έφερε το μάτς στα ίσια. Από εκείνο το σημείο και μετά οι δύο ομάδες πήγαιναν χέρι-χέρι με αποτέλεσμα να πάνε στα αποδυτήρια με το σκορ στο 33-33. Στην τρίτη περίοδο ο Sporting ανέβασε κατακόρυφα την απόδοσή του, οδηγώντας σε λάθη τους αντιπάλους του λόγω της πιεστικής άμυνας, ενώ επιθετικά έβρισκε εύκολα το δρόμο προς το καλάθι, παίρνοντας διαφορά 10 πόντων στα μισά του τρίτου δεκαλέπτου. Ο κύριος Βελισσαράκος πήρε εσπευσμένα time-out και τα έψιλε στους παίκτες του με αποτέλεσμα η Χαλκίδα να ξυπνήσει και να μαζέψει τη διαφορά στους 3 πόντους, ενώ στην εκπνοή ο Sporting πέτυχε καλάθι με αποτέλεσμα να κλείσει το δεκάλεπτο προηγούμενο με 5 πόντους, 54-49. Στην τελευταία περίοδο έγινε πραγματική μάχη ανάμεσα στις δύο ομάδες. Η Χαλκίδα με τρίποντο μείωσε αρχικά στους 2, ενώ έτρεξε ένα σερί 8-1 με αποτέλεσμα να πάρει το προβάδισμα με 57-55. Κάπου εκεί μίλησε ο εγωισμός των παικτών του Sporting, οι οποίοι, έχοντας τη συμπαράσταση των φιλάθλων τους, απάντησαν στο σερί της Χαλκίδας, αρχικά ισοφαρίζοντας με δίποτο του Διαμαντόπουλου και εν συνεχεία πήραν και πάλι το προβάδισμα μετά από ένα εύστοχο τρίποντο του Ζάτα. Οι φιλοξενούμενοι έπαιξαν το τελευταίο τους χαρτί, αλλά το μόνο που κατάφεραν να κάνουν ήταν να μειώσουν προσωρινά σε 60-59, καθώς η πολύ καλή αμυντική λειτουργία των παικτών του Sporting οδήγησαν σε λάθη τους φιλοξενούμενους, με αποτέλεσμα ο σύλλογος των Πατησίων να φτάσει σε μια πραγματικά σπουδαία νίκη. Αμέσως μετά το τέλος της αναμέτρησης, παίκτες και τεχνικό επιτελείο ξέσπασαν σε πανηγυρισμούς, βγάζοντας από πάνω τους έστω και προσωρινά το άγχος της νίκης. Στη συνέχεια, όλοι μαζί πήγαν στην κερκίδα όπου βρίσκονταν οι οργανωμένοι και γνώρισαν την αποθέωση για τη μεγάλη νίκη και για την κατάθεση ψυχής που έκαναν μέσα στο παρκέ. Την Κυριακή το απόγευμα το κλειστό των Πατησίων θύμιζε παλιές καλές εποχές, καθώς στην Ηλία Ζεργού βρέθηκαν περίπου 300 άτομα για να εμψυχώσουν τους παίκτες του Δημήτρη Αποσκήτη, αλλά και να δείξουν έμπρακτα την στήριξή τους στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Ιστορικού Συλλόγου. Εξαιρετική ήταν η διαιτησία των κύριων Πρωτούλη και Λουκαράκη, οι οποίοι έκοψαν το καρπούζι στη μέση και δεν άφησαν περιθώριο για παράπονα σε καμία από τις δύο ομάδες.